Τώρα πάμε να δούμε, ξέρετε εσείς τι ήτανε η τσακίστρα? Λοιπόν, ομολόγω δεν το ήξερα, μπήκα και διάβασα το μουσικό θέμα από μια ταινία που μιλάει για μια άλλη εποχή. Πάμε να πάρουμε πρώτα μια μουσική γεύση και θα σας δώσουμε τις λεπτομέρειες σε πολύ λίγο. Γέμισε το στούντιο από ήχους από τη Σμύρνη, πάρα πολύ όμορφους. Χαιρετίζω την κυρία Κλεονίκη Δεμήρη, είναι η ερμηνεύτρια, και ο κύριος Νίκος Πλατήραχος, ο συνθέτης. Γεια σας, ευχαριστούμε που είστε στην Περίμετρο. Καλησπέρα κύριε Ρενιέρη, καλησπέρα. Και εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Καλησπέρα, ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, τι είναι αυτό που ακούσαμε, που ακούμε και τώρα, κυρία Δεμήρη, για να καταλάβουμε? Είναι ένα soundtrack, για εξηγήστε μας. Θα σας πω λίγα πράγματα εγώ για να σας πει περισσότερο συνθέτης μετά, που αφορά και έχει γράψει όλη τη μουσική της ταινίας. Εγώ έχω τη χαρά να συμμετέχω σε αυτή την ταινία, η οποία λέγεται Behind the Scenes, του Μιχάλη Καφαντάρη, και να ερμηνεύω αυτό το πολύ ωραίο τραγούδι, την Τσακίστρα, σε μουσική του Νίκου Πλατήραχου, που υπογράφει και τη μουσική όλης της ταινίας. Πρόκειται για μια πολύ ιδιαίτερη ταινία, μια σπονδυλωτή ταινία και μια προσπάθεια του Μιχάλη Καφαντάρη, που δεν μπορώ να πω και πολλά πράγματα, αλλά αυτό που μπορώ να πω είναι ότι θα έχει πολλές πρωτοτυπίες αυτή η ταινία. Για μένα, και θέλω να πω ότι είναι τεράστια χαρά η συνεργασία με τον Νίκο τον Πλατήραχο για άλλη μια φορά, και πολύ μεγάλη χαρά και η πρώτη μου φορά, η πρώτη μου συνεργασία με τον Μιχάλη τον Καφαντάρη, και είναι και η παρθενική μου, θα έλεγα, εμφάνιση σε ταινία. Δεν έχω ξαναεμφανιστεί σε ταινία, δηλαδή να τραγουδάω. Έχουμε καταλάβει ότι είστε τρελά χαρούμενοι, φαίνεται από το πώς μιλάτε για αυτό, πόσο πολύ το έχετε χαρεί. Λοιπόν, βλέπουμε μια ταινία, οι σκηνές που βλέπουμε και από το soundtrack είναι ασπρόμαυρη, είναι αυτό που λέτε ότι είναι γυρισμένοι με έναν ιδιαίτερο τρόπο και με μουσικές βέβαια που ήρθαν τότε, ενσωματώθηκαν ή ενσωμάτωσαν ή και τα δύο και εξακολουθούν να μας συγκινούν ακόμη και σήμερα, κύριε Πλατήραχε, έτσι? Ναι, γεια σας και από μένα. Τι δυναμική αυτή η μουσική. Βέβαια, κοιτάξτε, ναι, όλο το εγχείρημα που πηγάζει βέβαια από την κεφαλή, από τον Μιχάλη τον Καφαντάρη, το σκηνοθέτη, και που, όπως είπε και η Κλεονίκη, λέγεται Behind the Scenes, πίσω από τις αμαρτίες δηλαδή και όχι από τις σκηνές. Είναι με άι γραμμένο το scenes και έχει να κάνει με πόρνες της δεκαετίας του 30 αρχής γενομένης και φτάνει σπονδυλωτά μέχρι το 1967 σε 3 ιστορίες. Το κλίμα, όπως βλέπετε, από το ασπρόμαυρο και μόνο αποτυπώνει, νομίζω, πολύ όμορφα και νοσταλγικά αυτή την εποχή, που περιέχει όμως και μια πραγματικότητα μεγάλη και σκληρή ενίοτε, ναι, βέβαια, όπως καταλαβαίνουμε, που όμως στην ταινία αυτή έχει και την κομική διάσταση κάπου και μαζί με τη δραματική, σε ένα έτσι νομίζω πολύ ιδιαίτερο μείγμα, έτσι, πώς να το πω, συναισθημάτων, που θεωρώ ότι θα κάνει, νομίζω, μεγάλη αίσθηση. Βλέπετε ίσως και από το βίντεο κλιπ, έτσι, από τις εικόνες έτσι, που τις ξαναβλέπω και εγώ τώρα, ότι έχει γίνει μια πάρα πολύ ωραία σκηνοθετική δουλειά, με τους φωτισμούς, με τις αποχρώσεις, με τους ηθοποιούς. Ναι, πρέπει με τη τεχνική
του παλιού ελληνικού σινεμά. Του παλιού ελληνικού σινεμά, βεβαίως. Έχει και μια δόση νεορεαλισμού μέσα και πρέπει να σας πω λίγο έτσι, να κλέψω και μια φράση του σκηνοθέτη που ονομάζει την ταινία αυτή εκδίκηση των κομπάρσων, διότι αποτελείται από ηθοποιούς που δεν είναι απαραίτητος έτσι πρωταγωνιστές και πολύ γνωστοί, και που όμως εναρμονίζεται όλο αυτό πραγματικά με το κλίμα όλο της ταινίας, το οποίο όσο και να είναι αποτελείται από κομπάρσους, έτσι. Κομπάρσοι ήταν και οι άνθρωποι τότε σε ένα έτσι οι οποίοι ήρθαν, έφεραν από εκεί εδώ πολλά πράγματα. Διαβάζω πόσες λυρικές σκηνές είχαν τότε εκεί σε σχέση με την Ελλάδα που ήρθαν. Σε σχέση με την Ελλάδα. Έτσι. Ναι, και πείτε για να ακούσει ο κόσμος, γιατί και εμένα μου κάνει εντύπωση, αν και το φαντάστηκα να σας πω την αλήθεια, η τσακίστρα. Τι ήτανε, ποια λέγαμε τσακίστρα? Παρακαλώ. Τσακίστρα. Αυτή η γυναίκα που τσακίζει τη μέση της, εγώ θα έλεγα η τσαχπίνα. Έτσι, η γυναίκα που τσακίζει τις καρδιές των αντρών. Αυτή είναι η τσακίστρα. Και εγώ δεν τον ήξερα αυτόν τον όρο, δεν ήξερα αυτή τη λέξη. Από τον Μιχάλη τον Καφαντάρη τον έχουμε μάθει, ο οποίος την χάνει να είναι και Σμυρνιός. Έτσι, αυτή η γοητεία της Σμύρνης, αυτή η ατελείωτη γοητεία της Σμύρνης, μέσα από τις μουσικές, από τους ανθρώπους, από τα ρούχα, από την συμπεριφορά, από την κουλτούρα και όλα αυτά, το βλέπουμε να περνάει έστω και μέσα από το soundtrack, οπότε σκεφτόμαστε και τι έχει η ταινία. Να δώσει κάποια περισσότερα στοιχεία λίγο για το να σας πω κάτι, εγώ θέλω να σας διακόψω και θέλω να συμπληρώσω κάτι πριν συνεχίσει ο Νίκος, ότι στην ταινία αυτή συμμετέχουν πάνω από 300 ηθοποιοί και η ταινία έχει γυριστεί σε πάνω από 100 location. Καταλαβαίνετε τι δουλειά έχει γίνει από τον Μιχάλη τον Καφαντάρη, και πρόκειται για έναν πολυταλαντούχο άνθρωπο, γιατί σκηνοθέτη, ο οποίος υπογράφει και τους στίχους του τραγουδιού, να το πούμε αυτό. Και όλο το σενάριο. Και όλο το σενάριο και όλο το γύρισμα, τα εικαστικά, τα κουστούμια. Εξαιρετικά. Ναι. Την αναμένουμε. Μας ομορφύνατε τα ακούσματά μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.